Εμπρός. Σας έφερα το 147. Να περάσει. Πλησίασε. Σ' ακούω. Δεν έχω τίποτα να σας πω. Πραγματικά εγώ πέταξα το σφουγγαρό πάνω στο πρόσωπο της υπηστάτριας. Δηλαδή δεν έχεις καμία δικαιολογία? Όχι, κυρία. Γιατί το έκανες αυτό? Έχεις τίποτα με την υπηστάτρια? Δεν σας είπαν γιατί? Όχι. Περιμένω να μου το πεις εσύ και γρήγορα. Για ποιο λόγο? Είχα την περιέργεια να δω πώς θα μοιάζει το μούτρο της μέσα στα βρώμικα νερά. Το να εκδικηθείς κάποιον που σου έχει κάνει κακό το καταλαβαίνω. Αλλά μια γυναίκα που δεν έχεις τίποτα μαζί της, γιατί? Από ιδεολογία. Από ιδεολογία, από ιδεολογία. Αυτό. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Διάβασε, ξέρεις τι σημαίνει? Ναι. Ιερόδουλος. Λοιπόν, και αυτό τον τίτλο που τα σέρνεις όλη σου τη ζωή από ιδεολογία τον απέκτησες. Γιατί δεν μιλάς? Απάντησέ μου. Να σας πω. Αν ο κόσμος θεωρούσε αμαρτία την Παρθενιά, τότε θα ήμουν Παρθένας όλη μου τη ζωή. Έξω! Έξω γρήγορα! Μάλιστα. Και ξέρεις ποια θα είναι η τιμωρία σου? 3 μέρες στην απομόνωση και κούρεμα με την ψηλή μηχανή τώρα αμέσως. Τράβα! Όπως θέλετε, κυρία. Άντε τράβα. Τράβα μέσα να πεις ότι σέφτισε για να με κουρέψουν 2 φορές. Δεν της είπες πως έγιναν τα πράγματα? Έπρεπε να της πεις για την εστίαση. Ότι την άφηνε άρρωστη μες στα νερά. Τώρα μάλιστα πολύ που θάσκαγε. Θάσκαγε, δεν θάσκαγε, θα μάθαινε πώς μας φέρονται. Λέτε να μην το ξέρει πώς μας φέρονται, αφού αυτή την είναι όλες τις διαταγές. Αγαθές που είσαστε όλες σας. Δεν πάτε πιο εκεί να τα συζητήσετε? Η κυρία Διευθύντρια σε απαλλάσσει από την τιμωρία σου για πρώτη και τελευταία φορά. Και επειδή το 133 είναι άρρωστο, θα το αντικαταστήσεις για λίγο καιρό στην αποθήκη. Ορίστε, πάρτε τα κλειδιά. Είναι πολύ δυνατή. Πιο δυνατή από ό,τι φαντάστηκα. Αυτό κάτι κρύβει.